Γυρνώ τις μέρες, τις ώρες πίσω, να δω ποιος είμαι και με βρίσκω μες στον γκρίζο. Φόντο αναμνήσεις αντικρίζω σε μια γωνιά κι ένα πολλό. Το πριν τις στιγμές στο επιπόλαιο μυαλό. Εμπειρίες, αμαρτίες, φρίκες, τι να πω το θυμηθώ. Φιλαράκια που δεν ζήσαν για να δουν το αύριο. Αλητίες, νύχτα στην Αθήνα, βία κι όλα αυτά με κάναν μες στο σύστημα άνθρωπο. Εμπιστεύτηκα, λάθος μάτια, λάθος χείλη. Έτσι την πάτησα με ανάμνηση, δεν σβήνει. Πάντα μου θυμίζει ποιος είμαι εγώ να βρω. Κι απ' τα λάθη που θυμάμαι να βιοποδώ και να λυτρωθώ. Κάποτε όλα φεύγουν, μένεις μόνος και αναπολύς. Το παρελθόν σου βασικός παράγοντας. Για ό,τι τώρα ζεις, τι θα δεις. Για επιλογή σου για το αύριο να προετοιμαστείς. Για να μην χαθείς. Πάνε και έρχονται στιγμές, καλές ή κακές. Ο χρόνος κυλάει, περνάει και αφήνει που λες. Τα πάντα εφήμερα και εσύ συνεχίζεις να ζεις το σήμερα που λες. Μακριά από φίλους και ερωτές. Αναμνήσεις με δικά μου χρόνια. Εσωτερικές αναζητήσεις με τα πόδια. Σκαμπίλια ζωής σε αγκαλιές ψαχνή συμπόνια. Για πάλι μόνος φτάσε, μη φοβάσαι αφού θα σε δω ακόμα. Αγάπες, χαρές με ανθρώπους που μεγάλωσα. Κλεισμένους σε κάσεις στιγμές που πίσω μου δεν άλλαξα. Με τύψεις στην καρδιά μου είναι σαν ματωμένη θάλασσα. Και μέσα από τον καθρέφτη βλέπω τώρα πως μεγάλωσα. Γυρνώ στο παρελθόν και βλέπω ένα παιδί να παίζει να γελά δίχως να νιώθει πόνο θλίψη μέσα στη ζωή. Να αλλάζει παραστάσεις και τρόπους μες στην Ανάτολη. Τα πρόσωπα μπροστά του να φεύγουνε σαν περάστηκε. Η δική μου συντροφιά, η μοναξιά. Να γονίζομαι μόνος, να πολεμήσω, να ζήσω σε αυτόν τον Γολγοθά. Δίχως να υπάρχουν συναισθήματα βαθιά μες στην καρδιά. Όσους έβαλα πάνω απ' εμένα με κρατάω μακριά. Νοσταλγώ τον καιρό, τα χρόνια πίσω που αγαπώ. Εκεί που άρχισα μικρό στον κόσμο να εξερευνώ. Τα πρώτα παραμύθια κι εγώ μέσα στον ρόλο αυτό να πολεμάω μάγους και δράκους για να μην ευχαριστώ όλους αυτούς που δίπλα μου στάθηκαν. Ευχαριστώ τους γονείς μου για όλα αυτά που μου παρέδωσαν. Την τέχνη της αρχές υπομονή.